Βοτσιόλος, Άγιε Πατέρα, κύριε Περιφερειάρχη, κυρία και κύριοι αντιπεριφερειάρχες, κύριοι πρώην δήμαρχοι, αγαπητές φίλοι και φίλες, θα καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου τον αγαπητό φίλο τον κύριο Φραγκάκη, τον Γενικό Γραμματέα του ΕΟΤ. Έναν άνθρωπο ο οποίος πραγματικά, όπως είπε και ο Περιφερειάρχης, 4 χρόνια έχει συμβάλει καθοριστικά στην ανάπτυξη του τουριστικού προϊόντος της πατρίδας μας σε πολύ δύσκολες περιόδους, με όλα αυτά που ζήσαμε, που ζήσατε κι εσείς και όλοι μας, και ιδιαίτερα εδώ μια περιοχή ακροτουριστική, με την πανδημία, με τα νέα δεδομένα που δημιουργήθηκαν και με όλα αυτά τα οποία συνέβησαν σε ολόκληρο τον πλανήτη και πόσο πολύ επηρέασαν και τη δική μας πατρίδα και τον τόπο μας. Καταρχήν, να σας μεταφέρω τις ευχαριστίες και τις ευχές του Πρόεδρου της Βουλής των Ελλήνων, του κ. Κωνσταντίνο Κασούλα, για την πρόσκληση και να σας μεταφέρω τα συγχαρητήριά του για την έκδοση του συγκεκριμένου κόμματος και τα προσωπικά συγχαρητήρια στον κ. Παπαγεράκη για την τεράστια προσπάθεια που γίνεται. Κοιτάξτε, είναι γεγονός ότι 1.200 κάστρα πολίτες σε όλη την Ελλάδα, αντιλαμβάνεστε το μέγεθος του πλούτου που υπάρχει στην χώρα μας και βεβαίως τις ανάγκες τις οποίες υπάρχουν και βεβαίως αντίστοιχα και τα χρήματα τα οποία απαιτούνται προκειμένου να διασώσουν όλο αυτό το θησαυρό του τόπου μας, να το διασώσουμε αλλά βεβαίως και να τον αναδείξουμε. Είναι γεγονός ότι τα προβλήματα τα τελευταία 10 χρόνια χάσαμε πολύ χρόνο. Κυρίως λόγω των μνημονίων, με πολύ μεγάλη στενότητα πόρων. Σαφώς και λόγω του γεγονότος ότι το Υπουργείο Πολιτισμού δεν έχει τομεακό πρόγραμμα ΕΣΠΑ, δηλαδή δεν έχει χρήματα που να διαχειρίζεται το ΕΣΠΑ, άρα το βάρος πέφτει κυρίαρχα στις περιφέρειες που διαχειρίζονται ένα περιφερειακό πρόγραμμα. Με μεγάλες ανάγκες όμως, γιατί θα πρέπει να διαθέσουν πολλά λεφτά και εδώ θα πρέπει να δώσουμε και να συγχαρούμε εδώ στην Περιφερειακή, αλλά κυρίως να τον ευχαριστήσουμε για την μεγάλη του, έτσι αν θέλετε, επιμονή αλλά και το μεγάλο του ενδιαφέρον για το κομμάτι του πολιτισμού στην περιφέρεια Πελοποννήσου και για τη Μεσσηνία και για όλα αυτά τα οποία έχει δρομολογήσει τα τελευταία χρόνια προκειμένου να διατεθούν όσο περισσότεροι πόροι μπορούν. Μέσα από αυτό το λεύκομα επιχειρείται μια διασύνδεση της ιστορίας του πολιτισμού της πατρίδας μας εδώ και χιλιάδες χρόνια. Αυτό είναι μια πρώτη προσπάθεια η οποία νομίζω ότι είναι πολύ σημαντική γιατί αυτό μπορεί να αποτελέσει ένα στοιχείο προβολής και προώθησης του τουριστικού μας προϊόντος. Σαφώς όμως, ως και πιο σύγχρονοι άνθρωποι και πιο νέοι άνθρωποι, αλλά και με όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν πλέον στην ανθρωπότητα, θα πρέπει να δούμε πώς μπορούμε περαιτέρω να αξιοποιήσουμε αυτό το πλούτο, κυρίως χρησιμοποιώντας και εκμεταλλεύοντας τις νέες τεχνολογίες, για να μπορέσουμε αυτό το πλούτο να το κάνουμε πολύ πιο ελκυστικό για τον κόσμο τον οποίο επισκέπτεται την περιοχή μας, έτσι ώστε να μπορέσουμε να έχουμε μια μεγαλύτερη υπεραξία για τον τόπο μας. Ήδη έχουν ξεκινήσει στην Ελλάδα τα πρώτα βήματα. Φανταστείτε, αγαπητέ γραμματέα, αυτό το κάστρο, το μοναδικό της Μεθόνης εδώ, να μπορούσε κάποιος, μπαίνοντας μέσα σε αυτό το κάστρο, σε συνθήκες εικονικής πραγματικότητας, να βλέπει ακριβώς τι συνέβαινα πριν χιλιάδες χρόνια, πώς λειτουργούσαν τα χαμάμ, πώς λειτουργούσαν όλα αυτά τα κτίσματα που υπάρχουν εκεί. Υπάρχει δυνατότητα πλέον, υπάρχει τεχνολογία. Ήδη υλοποιείται κάτι αντίστοιχο σε κάποιες περιοχές της πατρίδας μας. Ας βάζουμε ένα στόχο όλοι μας να μπορέσουμε να όλον αυτό το θησαυρό που έχουμε να μπορέσουμε να τον αναδείξουμε και με σύγχρονες μεθόδους να μπορέσουμε να το κάνουμε πιο ελκυστικό. Ευχαριστούμε πολύ για την επιλογή της Μεθόνης. Είναι πολύ σημαντικό. Η Μεθόνη μέσα από αυτή την εκδήλωση θα ταξιδέψει παντού. Εύχομαι να έχουμε μια καλή σεζόν. Όλα δείχνουν ότι φέτος τα πράγματα θα είναι πολύ καλύτερα και βέβαια να είμαστε όλοι υγιείς και δυνατοί. Να είστε καλά.